Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδώνιες να'ρθώ για σένα φως μου. Τις νύχτες μπαίνεις στα όνειρά μου. Μέσα στο κελί ξαπλώνεις στο κρεβάτι και σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι ότι θα πας στο σπίτι, ότι θα είσαι ελεύθερος και πολλά άλλα. Πολλές σκέψεις περνάνε από το μυαλό σου. Όπως το αν θα συνεχίσεις το σχολείο μετά, αν θα βρεις δουλειά ή όχι, αν με λίγα λόγια θα μπορέσεις να κάνεις κάτι καλό για τον εαυτό σου ή αν θα καταλήξεις πάλι στη φυλακή. Θεός αν είμαι. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου. Δεν μου κάνει να χάσω το δρόμο μου. Δεν ξέρω τι είναι ανθρώπινο και τι όχι. Έχασα το νόημα της ζωής. Άλλοι φταίνε και εγώ πληρώνω. Μέσα στη φυλακή είσαι μόνος. Κανείς δεν σου μιλάει και έτσι η μέρα γίνεται πιο δύσκολη. Όταν Αισθάνεσαι πολύ στη άσχημα. φυλακή, φοβάται πάρα πολύ. Και φαντάζεται πολλά πράγματα που τον κάνουν να φοβάται. Τα σίδερα λυγίσανε από το. Μην τρέπεσαι για αυτά που ονειρεύεσαι και φαντάζεσαι. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να ξεκουράζεσαι και να αποδράς για λίγο από τη φυλακή. Όλοι νιώθουμε την ανάγκη για μια δεύτερη ευκαιρία, για μια νέα αρχή. Και ακόμη, αφού η κοινωνία συμβάλλει στο να μπουν τα παιδιά αυτά εκεί, έχει υποχρέωση να αναγνωρίσει τη συνυπευθυνότητά της, να ανοίξει τα μάτια και τα αυτιά της, να αφουγκραστεί και να βοηθήσει στον αγώνα για μια ομαλή επανένταξη των συμμαθητών μας. Η φυλακή είναι ένα σχολείο. Όπως τα άλλα σχολεία, στο οποίο μπορείς να διδαχτείς από τα λάθη σου και να φτιάξεις τη ζωή σου έξω, μετά. Αρχίζω και συνηθίζω, όσο μπορεί να συνηθίσει κάποιος που δεν έχει την ελευθερία του. Εδώ μέσα όμως μαθαίνεις να εκτιμάς κάποια πράγματα πολύ ασήμαντα για την πλειοψηφία. Και πικραμένοι γύρισαν να με ξανακλειδώσουν. Και σαν τρελή σε γύρευσαν, μα εσύ δεν θέλω σου. Και πικραμένοι γύρισαν να με ξανακλειδώσουν. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου. Και σπάσα πόρτες, κλειδώνιες να'ρθώ για σένα φως μου. Χιλιάδες άγγελοι με τα άσπρα στις λόγες να καείς και απ' το δάκρυ μου φωτιά να. Καταλάβαμε. Ξεπεράσαμε τις αναστολές και την καχυποψία μας. Νικήσαμε την άγνοια και το φόβο. Νιώσαμε και είδαμε την τιτάνια προσπάθεια των συμμαθητών μας για επανένταξη. Νιώσαμε τη θέληση, την αγωνιστικότητα, την ελπίδα αλλά και την αγάπη για ζωή και ελευθερία. Το ευχάριστο είναι ότι μέσα στο σχολείο κάνουμε πολλά προγράμματα. Πάρα πολλά προγράμματα. Αυτά τα παιδιά αισθάνονται μέσα από τα προγράμματα που κάνουμε ότι κάτι κάνουν, ότι δημιουργούν. Ξέρετε, όταν βγαίνω έξω και πατάω το πόδι μου έξω από την φυλακή, λέω, είμαι ελεύθερη τώρα. Μόνο που εμείς εκεί δεν έχουμε σύλλογο γονέων, δεν υπάρχουν γονείς, είναι πολύ μακριά για μερικούς, μερικοί τους έχουν χαμένους.
Φανταστείτε αυτά τα παιδιά πώς νιώθουν. Πολλά από αυτά τα παιδιά δεν έχουν επιστητήρια. Κάποια φορά τους λέω, μη στεναχωριέσαι, δεν έχεις επιστητήριο, θα έρθω εγώ από την άλλη πόρτα, θα κάτσω μπροστά, θα πάρω το τηλέφωνο και θα μιλάω. Και θα πεις ότι είναι η μαμά σου.